σημαίνει τίποτα! Πήρε την οφίτρα του βάσκετ. Έτσι είχαν κάτι τρελές. Είμαι κάμεραμαν. Είμαι τρελές. Πάω και μία από εδώ. Μία έτσι, μία τρελή. Μία τρελή κάμερα. Εγώ 4. Μαλάκα, μην βάλεις πάλι. Έλα σε πω. Παντελή, έπεσε η ισογραφιά σου. Όλη εσύ. Κοίτα λίγο φάση, το καμπούρι βγάλε, το καμπούρι. Δες το. Κάτσε ακόμα και περιγραφή. Μετά άλλος εδώ. Σπίκερ, πού σε ρέμα. Εδώ. Το είδα. Βγάλε τον Λάγκο απ' έξω. Η ομάδα του Σίσκο αποτελεί να πω το Τσανδίλα, τον Βλαχάβα, τον Τόσκο, τον Αντωνίου, τον Νικόλαο, Τον Παύλου και τον Παύλου και τον Σπανούλης για 3! Ερεθάνω ρε! Ακόμα καλύτερα! Αυτός έχει 25! Σπανούλης για 3! Αλλά καλά δεν Σκίστους! Άντε, γεια. Κυρία, μήπως να δώσετε μια σφυρίχτρα! Στην μπάλα. τέτοια ζουτ πάντα! Έχουμε κάποιες αλλαγές εδώ πέρα. Εδώ βλέπετε ο προπονητής κάνει τις αλλαγές του. Αυτό είναι όλο το ενδιαφέρον, βλάκα, το καταλαβαίνεις! Του την παρέσουν η κάμερα. Η τρελή κάμερα! Άλλη μία, ένα από το άλλο μόλις. Τρελέ. Εσύ τι έχεις να πεις για όλο τον αγώνα? Τίποτα! Ποιοι θα νικήσουν? Εσύ ποιος θα νικήσουν? Η καλύτερη ομάδα! Ρε μη φοβάστε! Εδώ πέρα βλέπουμε μια καλή προσπάθεια τους άλλους του Τζίμα. Εδώ βλέπουμε τον Τόσκο. Λοιπόν, ο Λέγκος είναι τρελός. Έχει το φωτογέννη και το φωτοπόδι. Βλέπετε μια πολύ καλή προσπάθεια του Τόσκου. Θα δώσει πόσα? Πιστεύω πως ο Λάγκος είναι αρκετά καλός για να προπονήσει μια ομάδα. Ακριβώς αυτό. Έχουμε κάποιες φορές. Ο Καστανίδης λέει τι έχει να πει Ένα κακό μάτς μέχρι στιγμής. τι έχεις να πεις για τους προπονητές? Οι προπονητές είναι καλοί. Παραλίγο!
βλέπει τον προπονητή, αγχωμένος. Καταφέρει να νικήσει το παιχνίδι. Ο προπονητής είναι τρελός. Πολύ ωραίο καλάθι από τον Αντωνίου. Τι έχετε να πείτε για αυτό που γίνεται σήμερα? Είναι σχολείο. Φίλε, ξέρεις κάτι, εδώ έγινε την κάμερα. Είμαστε στο πιο τέλειο σχολείο. Πολύ ωραία εκδήλωση σήμερα. Ξέρω ότι είμαι εγώ, γι' αυτό είναι πολύ ωραία εκδήλωση, καταλαβαίνεις. Τι ξέρεις για τις εργασίες, ποια ήταν καλύτερη? Από αυτές τις εργασίες ποια ήταν καλύτερη? Τη βλάβη εκείνη. Εκείνη ήταν. Να εκείνη. Ωραία, όλες ήταν ωραίες. Τι ξέρεις? Μπράικλε και Diamond. Σου είχε ασκηθεί ποτέ βία? Τι? Σου είχε ασκηθεί ποτέ βία? Τι? Σου είχε ασκηθεί ποτέ βία? Ναι. Τι είδους βία? Ρώτα αυτόν. Εσύ δεν κάνεις. Πες τον τον Σου είχε ασκηθεί ποτέ βία? Ναι. Σεξουαλική Όχι. δεν φαίνεται. Σεξουαλική βία. Σεξουαλική δεν φαίνεται. Τι κάνετε εδώ, ας πει κάποιος ωραίος. Αυτός όμως που... Δεν φαίνεται. Ωραία που πας, ο τρελός. Με το ωραίο το Είναι μαλάκι. τρελό το αφεντικό. Από 1,79 λεπτό όλο κύριε. Είναι για το αγώνα. Έχει για τρίποντο. Για λίγο, Στεφάνη. Έχουν συγχυστεί όλοι. Δεν το πας να τελειώσει. Η αλλαγή μπαίνει μια άλλη ομάδα μέσα. Είναι πολύ νέοι στο παιχνίδι. Βλέπετε θα ακολουθήσουν κάποιες τακτικές. Εδώ θα ακούσετε τις τακτικές του προπονητή. Δεν σκοτεινούμε το χώρο. Αλήθεια. Συμβουλές του προπονητή βλέπετε εδώ. Ανοίγει και πιστεύει κόστα. Λοιπόν, παίζεις στο 1 θα ξεκινήσει. Σταματήστε ρε! Στο 1 ξεκινάει ο Πεσακύρος. Στο 2 ο Κωστάκης. Στο 3 ο Βέης. Στο 4 εσύ και στο 5 ο Θοδωρής. Εντάξει, λοιπόν, ακούστε. Άμυνα. Παίζετε, άμυνα και ακούστε. Και ακούστε τον κόλλα ρε. Άμυνα παίζετε προσεκτικά. Δεν αφήνετε στο τύχο. Αν περάσει ο Γιωργάκης. Αυτή η ομαδάρα θα νικήσει. Αυτή η ομαδάρα θα νικήσει. Στο rebound πηδάτε όλοι στο αμυντικό. Ο Κωστάκης, άμα πάρεις αμυντικό rebound, θα έχει φύγει μπροστά οπότε. Αν μπορείς να του βάζεις πάσα μέσα. Αν δεν μπορείς, δίνεις το πάσα. Ή στο βάκι και κατεβάζεις την κόμμα. Ποια είναι η άλλη ομάδα? Η άλλη ομάδα ποια είναι? Μπήκαμε στον αγωνιστικό χώρο. Ποιος είναι ο προπονητής? Είσαι ο προπονητής? Ο Γιωργάκης λείπει. Δεν ξέρω. Μόνο τη φωνή χρειάζεται.